Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Μετά από περίπου 4 μήνες που είχαμε να κάνουμε κάποιο live εδώ στην ομάδα μας, επειδή πλησιάζουν και οι μέρες, να ευχηθώ και καλή σαρκωστή με υγεία σε όλες και όλους σας. Και βέβαια να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Νίκο, τον Zero Project, ο οποίος μου παρέχει τις τρομερές δημιουργίες του, free of charge εντελώς. Έτσι, δηλαδή μου έχει δώσει μια άδεια χρήσης, αν θέλετε, ισόβια, ώστε να χρησιμοποιώ τις τρομερές μουσικές του δημιουργίες στα intro μου και όπου αλλού θέλω, έτσι, και στην αρχή και στο τέλος και οπουδήποτε, τέλος πάντων, επιθυμώ να τα χρησιμοποιήσω. Θα ξεκινήσουμε, όπως είπαμε, με το Μυτιληναίο και θα ξεκινήσουμε με ένα βίντεο πολύ μικρό. Θα δούμε ένα πολύ μικρό κομματάκι του βίντεο που είχα κάνει στις 16 Δεκάτου του 25, 16 Οκτωβρίου του 25. Θα πάμε σε συγκεκριμένο σημείο, εννοείται ότι δεν πρέπει να το δούμε όλο. Και μισό λεπτό επιτρέψτε μου να το κάνω λίγο full screen και να ψάξω να βρω λίγο το σημείο όπου ξεκίνησα να συζητάω για το Μυτιληναίο. Το οποίο σημείο είναι το 59 περίπου. Ήταν και το βίντεο αυτό που σας είχα κάνει και ένα εισαγωγικό στην ουσία για το ένατο σεμινάριο κυματικής, το οποίο τελείωσε με εξαιρετική επιτυχία για ακόμα μια χρονιά, και μπορώ να πω ότι μιλάμε για αρκετά μεγαλύτερη επιτυχία από όλα τα προηγούμενα μαζί. Νομίζω ότι κάπου εδώ είμαστε και μπορώ να τα ανοίξω. Μισό. Προσπαθώ να κερδίσουμε όσο πιο χρόνο μπορούμε. Με το γεγονός ότι δουλέψουν και με τα ξένα το ίδιο, τότε τον περιμένουν τα επόμενα επίπεδα, τα οποία είναι πια? Είναι δύο. Το ένα το είπα ήδη. Το ένα, το οποίο είναι διάμεσο, είναι το 38,2% από τα χαμηλά του 20, που είναι το 37,10. 37,10 λοιπόν και 37 και 31 ακριβώς είναι τα επόμενα επίπεδα τα οποία τον περιμένουν. Οκ. Για να δω λίγο τι μου γράφετε. Γιάννη, δεν ξέρω για ποιο θέμα μου λες ότι έχω δίκιο, γιατί δυστυχώς δεν μπορούμε να έχουμε συγχρονισμό σε σχέση με αυτά που λέει. Νομίζω ότι αυτό είναι αρκετό. Πάμε να κλείσουμε το βίντεο και να δούμε λίγο τι έγινε στο μεταξύ από τότε που μιλήσαμε. Καταρχήν εδώ έχουμε από τα χαμηλά του Μαΐου του 20 ένα ξεκάθαρο ολοκληρωμένο πεντακυματικό με το 1-2 μπλε εδώ που βλέπετε μπροστά σας, ημερήσιο βλέπουμε το Μυτιληναίο. Το 3 να έχει λήξει με απόλυτη ακρίβεια, θα έλεγα, με 200% αναλογία σε σχέση με το 1. Το 4 εδώ ως expanded flat, running flat στην ουσία ήταν, όχι μόνο expanded, έγινε και running, σταμάτησε πιο πάνω από το σημείο του α. Έχουμε και εδώ με ακρίβεια, μπορεί να μην θεωρηθεί running αυτό, παιδιά, να είναι το ABC εδώ πέρα, οπότε εδώ έχουμε την αναλογία του 5. Αυτό έχει να κάνει με εσωτερικές μετρήσεις και εσωτερικά, τα οποία δεν τα έχω διαθέσιμα στο ημερήσιο αυτή τη στιγμή αυτού του Z-Trade που σας δείχνω. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το κύμα 4 και το κύμα 5, το οποίο ακολούθησαν και ολοκληρώθηκε το κύμα 5 με αναλογία ίση με το 3 και ίση με 200% του 1. Στα πλαίσια πλησιάζουμε το διάγραμμα για να δούμε πώς έγινε αυτό το τελικό 5 εδώ στην κίνηση. Έχω χαράξει κάποιες γραμμές, κάποιες πράσινες γραμμές από την πάνω και από την κάτω μεριά, και όπως βλέπετε βεβαίως έχει να κάνει η όλη κίνηση με ένα καταληκτικό διαγώνιο τρίγωνο, διευρυνόμενο κιόλας, έτσι, και μάλιστα επειδή είναι και διευρυνόμενο το 4 δεν μπήκε καν μέσα στο 1. Μην πει κάποιος ότι στη θεωρία υποχρεούμαστε σε ένα τρίγωνο το 4 να μπει μέσα στο 1, γιατί δεν ισχύει. Λέει ξεκάθαρα μέσα η θεωρία ότι στο καταληκτικό τρίγωνο το 4 συνηθίζεται να μπαίνει μέσα στο 1. Δεν λέει ότι είναι κανόνας ότι θα πρέπει να μπει μέσα στο 1 για να θεωρηθεί καταληκτικό διαγώνιο τρίγωνο.
Παιδιά, sorry, αλλά πρέπει να βάλω κάποιους μέσα που ζητάνε. Και άρα λοιπόν εδώ μπροστά μας στην ουσία έχουμε το κυματισμό, τα κύματα τα οποία έκανε προκειμένου να ολοκληρώσει το καταληκτικό διαγώνιο τρίγωνο. 1 πράσινο, 2 πράσινο, 3, 4 πράσινο, που όπως είπα δεν μπήκε μέσα στο 1, αλλά δεν μας ενδιαφέρει ποσός, καθόλου με καθόλου, και 1 5. Και όλα αυτά στην εσωτερική τους διάρθρωση παρατηρείτε ότι ξεκάθαρα πλέον ότι η εσωτερική τους διάρθρωση είναι τρικυματική, έτσι. Δηλαδή είναι τριάρια. Και όταν, και το λέω γενικότερα αυτό, όταν αναρωτιέστε για μία μετοχή ή ένα δίκτυο οτιδήποτε, γιατί βλέπουμε τριάρια μπροστά μας, το πιο πιθανό είναι να είμαστε σε κάποιο καταλυτικό διαγώνιο τρίγωνο, έτσι. Εννοείται βαθμό 5, γιατί δεν εμφανίζεται σε άλλο σημείο, σε άλλο κύμα. Ζωή, δεν μπορώ να σε βοηθήσω αυτή τη στιγμή, δηλαδή έχω βάλει πώς το λένε, έχω βάλει το link στην privé, δηλαδή τι να πω τώρα, σου στέλνω και το link σε προσωπικό μήνυμα, αλλά κάθε φορά έχεις πρόβλημα, anyway. Λοιπόν, αυτό το οποίο ακολούθησε μας ενδιαφέρει, έτσι, και αυτό το οποίο ακολούθησε και δείχνει να έχει φτάσει σε ένα σημείο, ας το πούμε, καλό, και να υπάρχουν πιθανότητες για αντίδραση, είναι πρώτον ότι ενδέχεται το κύμα C να έχει τελειώσει με 77% του α, έχοντας κάνει ένα β, το οποίο στην αρχή το ξεκίνησε σαν τρίγωνο με A, B, C, D και E, το οποίο πήγε στο Θεό βέβαια, έκανε σημαντικό throw-over σε σχέση με την άνω γραμμή τριγώνου. Δεν είμαστε και υποχρεωμένοι, δεν μας υποχρεώνει και κανείς να το θεωρήσουμε τρίγωνο, έτσι θα μπορούσαμε να το θεωρήσουμε και σαν WHC και τελείωσε η ιστορία. Σαν ABC μάλλον και τελείωσε, δηλαδή σαν ένα συνοφύλευμα στην ουσία, το Β από τριάρια. Δεν είναι ανάγκη δηλαδή ντε για καλά να αποδεχτούμε ότι το Β μας ήταν τρίγωνο, αλλά μπορούμε, θα έλεγα, παρόλο που το throwover ήταν αρκετά μεγάλο. Η ουσία ήταν ποια? Η ουσία ήταν, αν πάμε λίγο πιο πίσω θα μου επιτρέψετε, ότι που είμαστε στο ημερήσιο, στην ουσία θέλω να δείξω και κάτι άλλο, το οποίο δεν ξέρω που το έχω, παιδιά, πρέπει να το έχω στο εβδομαδιαίο λογικά, ναι. Θα σας δείξω, στο μηνιαίο το έχω, θα σας δείξω λίγο και το μηνιαίο, γιατί εδώ τι έχουμε κάνει? Έχουμε πάει στη θεωρία channeling, του channeling της κλασικής, της σχηματικής θεωρίας, της κλασικής σχηματικής θεωρίας, έτσι, που εμπεριέχεται στο βασικό εγχειρίδιο που διδάσκω στα σεμινάρια που κάνω, και έχουμε ενώσει το 2 με το 4 και έχουμε πάρει την παράλληλη αυτής και την έχουμε ακουμπήσει πάνω στο 3. Κοιτάξτε πόσο όμορφα μας έδωσε τη λήξη του κύματος 5 εκεί πάνω. Είναι ακριβώς στην ουσία αυτό το οποίο λέει και η θεωρία. Πάμε ξανά στο ημερήσιο να δούμε το κοντινό και σε λίγο θα πάμε και σε ωριαίο. Θα πάμε να δούμε δηλαδή το πιο κοντινό, την ακόμα πιο κοντινή εικόνα που δείχνει να έχει ο μυτιληναίος. Έχουμε λοιπόν εδώ ένα 2, 3 μπλε, 4, διορθωτικά όλα αυτά εννοείται. Το 3 να έχει γίνει με 2, 6, 18 του 1, το 4 εδώ και το 5 να έχει γίνει με 200% του 1, αν θεωρήσουμε, που κατά πάσα πιθανότητα αυτό θα πρέπει να θεωρήσουμε, ότι τελείωσε ακριβώς εδώ που το γράφω. Και όλο αυτό είναι ένα α. Τι α είναι? Είναι ένα α τεθελασμένης διόρθωσης. Γιατί είναι τεθελασμένη διόρθωση? Γιατί είναι πεντακυματική. Έχει πεντακυματική εσωτερική διάρθρωση. Ακολουθεί ένα β, το οποίο είναι είτε τρίγωνο, το θεωρήσουμε, είτε ένα συνοφύλευμα τρικυματικό, το ίδιο πράγμα είναι. Και στη συνέχεια ένα σε, το οποίο αποτελείται από ένα 1, 2, 3, το οποίο τελείωσε εδώ κάτω με 2, 6, 18, ένα 4 το οποίο ενδέχεται να έχει τελειώσει εδώ πάνω, θα το δούμε σε λίγο με κάθε λεπτομέρεια στο ωριαίο, έτσι, και ένα 5 το οποίο παίζει να έχει τελειώσει με αναλογία 5 ίσον 1, ακριβώς πάνω στο 77% του α του κόκκινου φύμπο που έχω πάρει εδώ. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχουν οι πιθανότητες σαφέστατα να ξεκινήσει μια σχετικά καλή αντίδραση προς τα πάνω βαθμού χ. Γιατί το λέμε το βαθμό χ? Γιατί αν το σε
έχει σταματήσει εδώ, αυτό είμαστε υποχρεωμένοι να το πούμε W, γιατί κανονικά οφείλει η μετοχή να δει το κύμα 4 του 3. Δηλαδή όλο αυτό εδώ είναι ένα κύμα 3 από τα χαμηλά του 20, έτσι. Το 4 του 3 θα πρέπει να το δει, δηλαδή το 31 με 32 η μετοχή δεν το γλιτώνει. Το μοναδικό ερώτημα που υπάρχει είναι εάν θα το γλιτώσει προσωρινά πηγαίνοντας σε μια πολύ καλή αντίδραση ή αν θα το δει άμεσα. Όπως και να έχει όμως, έχουμε θα έλεγα δύο νούμερα στη μετοχή που είναι σιγουράκια. Το ένα σιγουράκι είναι το 31-32, αυτή εδώ η ζώνη, το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να το δει, αλλά όχι απαραίτητα απευθείας. Και το άλλο σιγουράκι για μένα είναι το κύμα Β που έκανε εδώ πάνω και το οποίο βρίσκεται στα 47 με 48 ευρώ. Και το οποίο ως κύμα Χ κανονικά οφείλει να το κάνει. Δεν πάει να πει ότι θα το κάνει ντε και καλά, δεν είναι κανόνας, αλλά είναι αυτό το οποίο έχουμε δει από τα διαγράμματα να συνηθίζεται, έτσι, να αποτυπώνεται μετά από κάποιο διάστημα μπροστά μας. Ως προς το 31-32 θα πρέπει να χαλάσει, δηλαδή θα πρέπει να σπάσει το 35 στην ουσία για να πούμε ότι πάει σε αυτή τη ζώνη. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, πάμε να δούμε στο ωριαίο λίγο πώς μετριέται η τελευταία κίνηση, δηλαδή η κίνηση από το Β που είπαμε λίγο πριν μέχρι το Σ ίσον 77% του Α που είπαμε λίγο πριν. Ένα λοιπόν εδώ, έτσι, 1, 2, 3, 4, 5, δεν είναι ίσα τα κύματα αυτά, μην σας ξεγελάει, έτσι, υπάρχουν αναλογίες εσωτερικές συγκεκριμένες. 2 εδώ πάνω, 3 με 2, 6, 18 εδώ κάτω, στο μεγάλο, έτσι, μονοκόμματο κέρι που έκανε εκείνη τη μέρα. Το 4 έγινε και παράλληλα τις επόμενες εκεί ώρες, όχι μέρα, ώρες, έτσι. Και εδώ φαίνεται να υπάρχει κατά πάσα πιθανότητα ένα καταληκτικό διαγώνιο τρίγωνο, πάλι διευρυνόμενο, το έχει τάμα ο Μυτιληναίος να το κάνει έτσι, να τις κάνει έτσι τις κινήσεις, με 5 ίσον 1 αναλογία, να το φίμπο εδώ, το οποίο έρχεται και κουμπώνει με το σε ίσον 77% το κόκκινο εδώ που έχουμε και είχαμε πριν από το ημερήσιο και έχουμε και εδώ στο ωριαίο, έχοντας κάνει ταυτόχρονα και από την κάτω μεριά, έτσι, έχοντας κάνει μια πολύ όμορφη εδώ διαφωνία στο ωριαίο, όπου αν πάμε και στο ημερήσιο θα δούμε ότι και εδώ ενδεχομένως έχουμε άλλη μία, αν δεν κάνω λάθος, στο προχθεσινό κερί. Έχουμε λοιπόν μία διαφωνία από την κάτω μεριά και στο ωριαίο και στο ημερήσιο, συγγνώμη, από τις 13 Φλεβάρι μέχρι τις 17 Φλεβάρι. Γιατί εδώ έχουμε χαμηλότερο κλείσιμο, ενώ ο RSI παρέμεινε πιο ψηλά από ότι ήταν εδώ στις 13 Φλεβάρι. Μισό, γιατί και κάποιοι άλλοι μου ζητάτε να μπείτε στην ανοιχτή, που δεν ήσασταν ήδη για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί, ειδικά εσύ Elliot, που ξέρω ότι με παρακολουθείς και σε ευχαριστώ κιόλας. Λοιπόν, τι έλεγα? Έλεγα λοιπόν εδώ ότι οι πιθανότητες που υπάρχουν για τον Μυτιληναίο, από το ωριαίο τουλάχιστον, δίνουν μία πιθανότητα αρκετά μεγάλη, παρόλο που μέχρι στιγμής δεν το δείχνει, η αλήθεια είναι. Ούτε από πλευράς όγκων, ούτε από πλευράς έτσι, ανωδικού, κάποιου setup κεριού καλού, ας πούμε. Οι πιθανότητες είναι υπέρ της αντίδρασης. Δεν μας απασχολεί και ιδιαίτερα με ποια είναι, να σας το πω δηλαδή και αυτό, ότι εάν δεν κάνει αντίδραση από εδώ θα κάνει, θέλει δεν θέλει, από το 31-32. Άρα λοιπόν εδώ, και χωρίς εννοείται να προτείνω αγορά, έτσι, γιατί απαγορεύεται εκ νόμου, εγώ έχω πάρει μια θέση. Μια θέση α, δεν θα σου πω πώς. Έτσι. Εάν πάει στο 31-32 θα διπλασιάσω, δεν με ενδιαφέρει, δεν έχω κάτι να χάσω. Γιατί? Γιατί τα υψηλότερα σημεία θα τα δει, θέλει δεν θέλει. Όπως με απόλυτη σιγουριά σας λέω ότι θα δει το 31-32, με την ίδια σιγουριά σας λέω ότι θα πάει κάποια στιγμή να αντιδράσει σε ολόκληρο το καθοδικό και κάποια στιγμή, δεν ξέρω, μπορεί να κρατήσει και ένα χρόνο αυτή η ιστορία, έτσι, αλλά κάποια στιγμή
το 47-48 θα το δει. Αυτά μέχρι στιγμής έχω να σας πω. Γιατί θα το δει, γιατί είναι το Β. Είναι το Β του καθοδικού. Τι παίζει από εδώ και πέρα? Έχοντας τελειώσει ένα ABC, επειδή μέχρι στιγμής το C, το C φαίνεται να έχει ολοκληρωθεί, αλλά όμως δεν μας πήγε στο κύμα 4 που περιμέναμε εδώ, το οποίο παράλληλα είναι και το 50% του εξωτερικού 3, στο 31. Εάν το C τελειώσει εδώ, η ιστορία θα πάρει χρόνο, γιατί θα κάνει από εδώ και πέρα ένα A, ένα B, ένα C, να κάνει πιθανώς μια αντίδραση μέχρι το 47-48, αν τα καταφέρει μέχρι εκεί, εννοείται, έτσι. Συνηθίζεται να πηγαίνει μέχρι εκεί η αντίδραση, αλλά το θέμα είναι να τα καταφέρει κιόλας. Και μετά θα κατέβει κάτω να πάει να δει το 31-32 που λέμε. Εάν πάμε λίγο είμαστε στο ημερήσιο, έτσι, να ξαναπάμε στο ριαίο, μισό λεπτό να δω λίγο σε ποιο απ' όλα έχω βάλει τις αναλογίες των σεναρίων, δηλαδή εννοώ. Ημερήσιο, μισό λεπτό να δω ρε παιδιά που είναι. Βλέπετε και εδώ στο μηνιαίο στην ουσία την ισότητα που οδηγεί σφαίρα στο 50% του ανωδικού, του 3 δηλαδή, και στο κύμα 4 το εσωτερικό του 3 αυτού, στο 31-32. Είναι στην ουσία είναι τα ίδια πράγματα που είπαμε και τον Οκτώβρη. Απλά βλέπουμε πλέον μπροστά μας ότι εκείνοι οι οποίοι τότε έλεγαν ότι αποκλείεται ο Μυτιληναίος να δει αυτά τα νούμερα, ήδη τα έχει δει. Έτσι, τόσο απλά. Γιατί όταν μιλάει το διάγραμμα, πιστεύω ότι όλοι οι άλλοι θα πρέπει να σιωπούν. Το διάγραμμα είναι αυτό που κάνει τις ειδήσεις και όχι οι ειδήσεις αυτές που κάνουν το διάγραμμα. Και να παρατηρήσω και κάτι πλέον εδώ, ότι μετά τη διάσπαση της γραμμής του καταληκτικού διαγωνίου τριγώνου βαθμού 5, ο Μυτιληναίος, αφού το έσπασε καθοδικά, με το κύμα Β πήγε και έκανε retest ακριβώς πάνω στη γραμμή, στην κάτω γραμμή του τριγώνου αυτού, και μετά φυσικά έφυγε κάτω, μην μπορώντας στη συνέχεια να το ξανασυναντήσει. Έτσι. Άρα λοιπόν, συνοψίζοντας και τελειώνουμε με το Μυτιληναίο επιτέλους, για μένα ή από εδώ που είναι θα πάει σε μια διόρθωση του όλου καθοδικού για μένα, έτσι, δηλαδή δεν νοείται να πάει σε διόρθωση του τελευταίου καθοδικού, να μιλήσουμε τι, για 1-2 του ΣΕ και 3 του ΣΕ, ενώ το ΣΕ κανονικά και το κύμα 4 του ανωδικού που έχει προηγηθεί είναι δίπλα, είναι κοντά, είναι στο 31-32, είναι λίγο δύσκολο. Κανονικά ή θα πρέπει να πάει από εδώ που είναι σε μια πολύ καλή αντίδραση, ή να πάει να δει το 31-32 και να ησυχάσουμε, έτσι, για να μπορέσουμε, εκεί τουλάχιστον εγώ θα διπλασιάσω θέση και θα πάω να πάρω την αντίδραση που κατά 99,9% από εκείνο το σημείο θα δοθεί. Επίσης και από εδώ που είναι, έχει σημαντικές πιθανότητες να δοθεί, σύμφωνα με αυτά που σας είπα λίγο πριν, έτσι. Αυτά σε σχέση με το Μυτιληναίο. Εν τω μεταξύ, για κάποιο λόγο στο βίντεο δίπλα δεν βλέπω ούτε ένα σχόλιο για δείγμα. Δεν ξέρω, παιδιά, αν μου έχετε στείλει σχόλια στο βίντεο. Πραγματικά δεν μου δείχνει τίποτα δίπλα στα σχόλια. Μου λέει απλά no comments yet. Θεωρώ ότι έστω και κάποιος από εσάς και κάποιοι από εσάς ένα καλησπέρα το έχετε πει. Αλλά για κάποιο λόγο δίπλα στο live, στο βίντεο που έχω δηλαδή, δεν έχω καθόλου comments. No comments yet γράφει. Anyway, φεύγουμε από εδώ. Κάνω λίγο μικρότερη την οθόνη για να πάμε λίγο να δούμε τη ΔΕΗ. Έτσι, στο Μυτιληναίο είπαμε ισχύουν αυτά τα δύο σενάρια, τα οποία είναι πολύ σύντομα θα δούμε τι από τα δύο ισχύει, αλλά τα σιγουράκια είναι σιγουράκια και προς τα κάτω και προς τα πάνω, θα έλεγα. Πάμε να δούμε λοιπόν τη ΔΕΗ. Πάμε να δούμε ένα κομμάτι του live που έκανα στο κανάλι του κυρίου Κωνσταντίνου Γκουγκάκη. Πότε το έκανα? Το κάναμε μαζί με τη Μαρία Καραγιαννάκη, τη δικιά μας εδώ της κλειστής, την τρομερή Μαρία, στις 15 Τρίτη του 25, δηλαδή το κάναμε σχεδόν πριν από 11 μήνες, έτσι, 11 μήνες και κάτι.
Εκεί λοιπόν αναφέρθηκα μεταξύ άλλων, γιατί σας έκανα τότε και μία εισαγωγή στο σεμινάριο, αν θέλετε, και σε κάποιες βασικές αρχές τεχνικής ανάλυσης, κυρίως σχηματικής. Πάμε να το δούμε λοιπόν και να βρούμε και εδώ το λεπτό εκείνο, γιατί δεν θα φάμε πολύ χρόνο ούτε σε αυτό, όπου αναφέρθηκα για τη ΔΕΗ. 01 και 27 μου λέει εδώ τώρα ότι είναι το σημείο. Για να δω λίγο, αν θα το βρούμε. Για πάμε και βλέπουμε. Κλείνω και το μικρόφωνο για να μην κάνει εννοείται ντουμπλάρισμα εδώ το επανάληψη στην εκπομπή. Κάποια τεχνικά προβληματάκια κυματικά έχει. Έχει αντίστοιχα προβληματάκια με αυτά που είπαμε στο γενικό λίγο πριν, κυματικά, στο κοντινό της. Δηλαδή, τεράστιο πρόβλημα στο να θεωρήσει κανείς κινητήριο αυτό το οποίο κάνει. Εκτός αν παίζει κάποιο σενάριο... Αν μπορείς να κάνεις λίγο zoom, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, βλέπω εδώ πέρα ότι έσπασε τη διπλή κορυφή και πήγε να επιβεβαιώσει, γύρισε πίσω πάνω στη γραμμή να επιβεβαιώσει τη διπλή κορυφή για να πάει πιο πάνω. Σωστά? Το διπλό πυθμένα. Το διπλό πυθμένα. Συγγνώμη, ναι. Το σημείο ενεργοποίηση λοιπόν, την οριζόντια γραμμή που έχω βάλει εδώ την μπλε, η οριζόντια γραμμή είναι τοποθετημένη ακριβώς πάνω στο σημείο ενεργοποίηση του διπλού πυθμένα του Adam and Eve που λέμε, του μακροχρόνιου. Ναι. Έκανα retest πάνω και έχει μείνει από πάνω. Εάν δούμε το 1275 το SPY, αυτή η διάσπαση προσωρινά θα απενεργοποιηθεί. Αυτή η ενεργοποίηση δηλαδή θα πάμε σε απενεργοποίηση στην ουσία, συνέχεια. Η ουσία είναι η εξής, ότι οποτεδήποτε όλα αυτά τα χρόνια είδα τέτοιο διάγραμμα μπροστά μου, ό,τι και να έκανε, όση διόρθωση και να έκανε, όσο και να απενεργοποίησε τον διπλό αυτό πυθμένα, κάποια στιγμή το στόχο τον είδε. Και είναι σημαντικό εδώ να πούμε ότι ο στόχος αυτού του διπλού πυθμένα, του Adam and Eve που λέμε, είναι ο ενδιάμεσος στο 19,90, στο 20 στην ουσία, όπου εκεί μιλάμε για λίγο πάνω από το 50% του όλου καθοδικού της, που είναι στο 19,30, ενώ ο κανονικός στόχος αυτού του διπλού πυθμένα μας πηγαίνει εδώ με 200% στο 24,30, ένα σημείο κυματικό το οποίο είναι ελάχιστα πιο πάνω από το 61,8% Fibonacci retracement του όλου καθοδικού, το οποίο είναι στο 23,65. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι σε βάθος χρόνου, για να το πω καλύτερα, όχι αύριο, μεθαύριο ή τον επόμενο μήνα, αλλά σε βάθος χρόνου έχει σημαντικότατες πιθανότητες να πάει να δει τους στόχους αυτούς. Και τον ενδιάμεσο και στη συνέχεια τον επόμενο. Και εδώ λοιπόν, απλά θα σας πω ότι το ενδιάμεσο τον έχει δει, το ξέρετε, και μάλιστα στάθηκε κάμποσο εκεί πέριξ του 20. Θα δούμε σε λίγο το διαγραμμά της εννοείται. Απλά αυτή η επικαιροποίηση θεωρούσα ότι ήταν σημαντική για να μην ξεχνιόμαστε κιόλας, να μην ξεχνάμε τι λέμε. Οποτεδήποτε πραγματικά είδα αυτό εδώ το σχηματισμό, ο οποίος δεν είναι και συχνός, έτσι. Είναι σχετικά σπάνιο σε διαγράμματα. Οδήγησε κανονικά και πήγε και είδε η μετοχή ή ο δείκτης ή οποιοδήποτε και αν είναι αυτό που το έκανε αυτό το σχηματισμό, τον έκανε. Και ειδικά μιλάμε για ένα μακροχρόνιο σχηματισμό που μιλάμε ότι έχει δεκαπλάσια ισχύ από ό,τι θα είχε σε πολύ μικρό time frame. Πάει και βλέπει το στόχο. Στην αρχή τον ενδιάμεσο, θα ταλαιπωρηθεί εκεί και μετά τον τελικό τουλάχιστον. Έτσι. Φεύγουμε το βίντεο αυτό, το οποίο έγινε περίπου, 11 και κάτι μήνες πριν που είπαμε, και πάμε να δούμε τη ΔΕΗ τι μας έχει κάνει μέχρι σήμερα. Πηγαίνοντας στο μηνιαίο ξανά, εκεί που βρισκόμασταν λίγο πριν, δηλαδή τότε βρισκόμαστε εδώ, όταν είχε κάνει retest και είχα αναφέρει ότι ενδέχεται να αναιρέσει και το σημείο διάσπασης, να φύγει παρακάτω δηλαδή,
Πράγμα που το έκανε ακόμα και αυτό. Εννοείται ότι στη συνέχεια επανενεργοποιήθηκε ο σχηματισμός που πήγε και στάθηκε ακριβώς στον ενδιάμεσο στόχο, στο 1.618 δηλαδή, του διπλού πυθμένα, του σχηματισμού Adam and Eve, έκανε τη διόρθωση που έκανε και από εδώ και πέρα αυτό το οποίο μένει να δούμε σήμερα και να εξετάσουμε είναι αν παίζει αυτή η διόρθωση να πάρει μεγαλύτερες διαστάσεις ή απευθείας να μας δώσει το 2435 με 2440 που είναι και ο στόχος του μακροχρόνιου διπλού πυθμένου. Πριν πάμε στο κοντινό της διάγραμμα, και όταν λέω κοντινό της εννοώ στο ημερήσιο, έχω να παρατηρήσω τα εξής. Το πρώτο το οποίο είδαμε να συμβαίνει εντός του τρέχοντος μηνός είναι ότι η ΔΕΗ γύρισε κάτω και έκανε retest στην άνω γραμμή καναλιού που έχει δημιουργήσει από τα χαμηλά του Ιουλίου 22 τοποθετημένης πάνω στα υψηλά εδώ που είχε κάνει τον Φεβρουάριο του 24. Okay. Αυτό είναι το πρώτο, θα έλεγα, που έχει σαν στοιχείο που μπορούμε να παρατηρήσουμε. Το άλλο το οποίο υποχρεούμαστε να παρατηρήσουμε είναι ότι υπερεύει το 50% του όλου καθοδικού της προκειμένου να δει τον ενδιάμεσο στόχο του σχηματισμού Adam and Eve κατά όσο σας δείχνω με αυτό εδώ το φίμπο το μικρούλι. Δηλαδή το κάτω σημείο του φίμπο είναι στο 50% και το πάνω σημείο του φίμπο είναι στο υψηλό που έκανε το περασμένο μήνα, έτσι, το Γενάρη. Okay. Εάν αυτό το φίμπο το κλωνοποιήσουμε και το ακουμπήσουμε πάνω στο 61,8% του όλου καθοδικού από τα υψηλά, όχι του 99 γιατί τότε δεν ήταν εισηγμένοι, αλλά του 2007, γιατί αυτά υπάρχουν στο διάγραμμα, δεν έχουμε κάτι άλλο πιο πριν, δεν υπήρχε πιο πριν, τότε το target βγαίνει, για να κάνουμε δεξικλικ εδώ, στο 24,87. Δηλαδή στην ουσία μας καλύπτει και θα έλεγα μας υπερκαλύπτει το στόχο του 24,35 του διπλού πυθμένα, του Adam and Eve, και όσο υπερεύει το 50% άλλο τόσο θα υπερβεί το 61,8%. Άρα λοιπόν η περιοχή του 24,85 αποτελεί, έχει αν θέλετε αρκετά μεγάλες πιθανότητες να αποτελέσει και ένα στόχο ο οποίος θα γραφτεί τους επόμενους μήνες στη μετοχή. Όπως σας είπα και όπως θα προσέξατε από το βίντεο που σας έδωσα λίγο πριν, σας είπα ότι ο στόχος του, ο ενδιάμεσος στο 20, δεν θα γραφτεί σε μια εβδομάδα, σε μια μέρα ή σε ένα μήνα. Μας πήρε 10 μήνες, 9 μήνες να γραφτεί. Γράφτηκε όμως. Όπως θα γραφτεί και ο παραπάνω στόχος που είπαμε. Δώστε μου λίγο χρόνο γιατί δεν μου ανοίγει το notifications εδώ και να δω μήπως κάποιος άλλος θέλει να γίνει μέλος στην ανοιχτή προκειμένου να βλέπει και το βίντεο. Ωραία. Και από εδώ και πέρα στο μηνιαίο, παιδιά, έχουμε το εξής ακόμα να πούμε. Εδώ ή τελείωσε από το μηνιαίο και μόνο ένα κύμα 3 με ένα 6,18 του 1 και πάμε για κύμα 4, όπου σε αυτήν την περίπτωση θα έχουμε μια διόρθωση που θα την κατεβάσει στο 16,80. Δεν ξέρω κατά πόσο πιθανό είναι αυτό, είναι κάτι που δεν μπορώ να σας απαντήσω πάνω σε αυτό το κομμάτι. Αυτό που μπορώ να σας πω με βεβαιότητα είναι ακόμα και αν τελείωσε αυτό, της απομένει το πιο πάνω επίπεδο το οποίο έχει. Για μένα κατά πάσα πιθανότητα δεν έχει τελειώσει το εξωτερικό 3 εδώ. Έχουμε το 2 εδώ κάτω και το 3 κατά πάσα πιθανότητα είναι σε εξέλιξη και κατά πάσα πιθανότητα το 161,8% αργά ή γρήγορα στο 2070 εδώ που είναι. Όχι το στόχο, πάμε αλλού τώρα, πάμε στα κυματικά, τα extensions που λέμε. Θα το περάσει και θα πάει στο 200% που είναι στο 24,50 για να ικανοποιήσει ίσως εκεί η ΔΕΗ, παιδιά, στην περιοχή δηλαδή
50 με 24,80-85, ίσως εκεί να λήξει το εξωτερικό της κύμα 3 με αναλογία 200% του 1 που έχουμε εδώ. Οκ. Πηγαίνοντας λίγο στο ημερήσιο για να βάλουμε μια τελεία κάποια στιγμή στη ΔΕΗ, εννοείται ότι το σημείο το οποίο είδε είναι σημείο στήριξης, το 18 εδώ περίπου που είδε, 18-10 για την ακρίβεια. Είναι σημαντικότατο σημείο στήριξης. Αν διασπαστεί αυτό καθοδικά, πάμε πλέον στο σημείο κλειδί της υπόθεσης, ως προς το κομμάτι της διόρθωσης, που είναι το 17-18, 17-20. Έτσι, αυτό εδώ το σημείο. Δεν έχω κάτι άλλο να πω για τη ΔΕΗ. Με ενδιαφέρει ότι επετέφθησαν οι στόχοι που είπα πριν από 10 μήνες, 11 πόσο είναι, 9 πόσο είναι, έτσι, και ό,τι είπα βγήκε και θα βγει και το επόμενο. Δηλαδή, όταν είναι να τελειώσει αυτή η διόρθωση, όπου τελειώσει, θα βγει και το επόμενο. Προς το παρόν εννοείται ότι έχουμε κάποιες διαφωνίες από πάνω, έχουμε κάποια εμποδιάκια δηλαδή από πάνω ως προς το ανωδικό της. Τώρα, ως προς το κοντινό κομμάτι, δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι να έχει και ιδιαίτερη αξία να σας κάνω κάποια ανάλυση. Θα σας πω και τα κοντινά νούμερα. Συγγνώμη, παιδιά. Αντίδρασης. Βλέπετε ήδη, δηλαδή βλέπετε η κυματική θεωρία στην ουσία τι ισχύ έχει. 38,2% του όλου καθοδικού πήγε και είδε σήμερα. Το ακούμπησε. Το πιθανότερο όλων είναι εδώ να δοθεί μια διόρθωση πάνω σε αυτό το ανωδικό. Προς το 38% του ανωδικού αυτού στο 18,70. Προς το 61,8% αν δεν το κρατήσει το άλλο θα πάει στο 18,50. 18,47, 18,50. Κατά πάσα πιθανότητα μετά το πέρας της διόρθωσης θα μας πάει σε υψηλότερα νούμερα του όλου καθοδικού, όπως είναι το 50% που είναι στο 19,34, όπως είναι το 61,8% που είναι στο 19,62, και προσέξτε εδώ ότι έχουμε και αντίσταση στην περιοχή του 20 πέριξ, όπου εκεί είναι και το 77% του όλου καθοδικού. Πάνω από το 20 μπορούμε να πούμε ότι αυξάνονται οι πιθανότητες να συνεχίσει ανωδικά για τον επόμενο στόχο. Τελεία. Δεν υπάρχει κάτι άλλο για να πούμε εδώ. Πριν να πάμε στους δείκτες, πριν να πάμε στο γενικό, θα μου επιτρέψετε ένα διάλειμμα 2 λεπτών, να προσπαθήσω λίγο να δω σχόλιά σας. Δεν βλέπω ούτε ένα πραγματικά, δεν μου αναγράφει εδώ ούτε ένα σχόλιο, παιδιά. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, και δεν ξέρω μήπως χρειάζεται και κάτι και δεν μπορώ να το δω. Δηλαδή δεν μου έχει ξανατύχει. Μου έχει τύχει να μου τρώει σχόλια, αλλά ποτέ δεν μου έχει τύχει να μην μου γράφει κανένα σχόλιο. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το κάνει. Sorry. Τώρα εντάξει, μπορεί να έχετε γράψει κάτι, να ζητάτε κάτι, αλλά δεν μου γράφει τίποτα. Δηλαδή σας το ανεβάζω πάνω όπως είναι, έτσι, το board, βλέπετε no comments yet, λέει. Και δεν υπάρχει περίπτωση ούτε ένα καλησπέρα να μην έχετε πει, δηλαδή δεν γίνεται. Αλλά δεν έχω και τρόπο για να τα εμφανίσω, έτσι. Κάνουμε ένα διάλειμμα 2 λεπτών να πάρω και εγώ μια ανάσα, παιδιά, και συνεχίζουμε με γενικό, με φούτσι, με δείκτη τραπεζών και με φούτσι μid. Κατά τη διάρκεια του διαλύματος θα κάνω απλά να πω κάτι που ξέχασα, ότι όταν έγινε το live για την ΔΕΗ στο κανάλι του Κωνσταντίνου Γκουγκάκη και μίλησα για το 20, τον ενδιάμεσο στόχο κλπ, η ΔΕΗ εκείνη τη μέρα ακριβώς είχε κλείσει στο 13,57, έτσι. Απλά για να μην ξεχνιόμαστε. Πάμε για το διάλειμμά μας, 2 λεπτό, και συνεχίζουμε μετά, παιδιά.
Λοιπόν, στα comments, για να δω τα comments, υποχρεώθηκα να ανοίξω ξανά το live εδώ. Δεν μου δείχνει, παιδιά, κατά τη διάρκεια του live δεν μου δείχνει κανένα comment, όπως σας έδειξα λίγο πριν. Κάποια στιγμή ο Δημοσθένης μου είπε ότι χάθηκα, δεν νομίζω να χάθηκα. Μάλλον δικό του πρόβλημα ήταν. Θεωρώ ότι με ακούτε. Δώστε μου και μια επιβεβαίωση από την Privé αν θέλετε ότι με ακούτε για να συνεχίσω. Δεν νομίζω, όλα δείχνουν καλά εδώ να βαίνουν. Για να μπορέσουμε να πάμε στο γενικό να δούμε τι γίνεται εκεί. Ένα ok, περιμένω στην Privé, παιδιά, please. Ωραία, Χρήστο, ευχαριστώ. Πάμε να δούμε το γενικό, παιδιά. Είχαμε μια απότομη αντίδραση σήμερα. Έτσι, είχαμε μια... ευχαριστώ, παιδιά. Είχαμε μια έντονη αντίδραση σήμερα, μια απότομη, κατά την οποία πήγαμε και είδαμε με απόλυτη ακρίβεια το 50% του όλου καθοδικού στο γενικό δίκτυο. Εδώ λοιπόν έχουμε το πρώτο σημαντικό σημείο, το οποίο αύριο θα μπορούσε θεωρητικά να μας δώσει μία διόρθωση. Αν φύγει πάνω από το σημερινό υψηλό, δηλαδή αν φύγει πάνω από το 2.327,45, θα πάμε να δούμε το 61,8% του καθοδικού στο 2.347 και πάνω από εκεί υπάρχει το 77% του καθοδικού στο 2.370, το οποίο συμπίπτει και με το υποτιθέμενο β του καθοδικού αυτού. Αυτό το β του καθοδικού αυτού, τώρα δεν θα σας φάω το χρόνο να σας κάνω μάθημα κυματικής θεωρίας, απλά θα σας πω ότι μπορεί να ερμηνευτεί κυματικά με δύο διαφορετικούς τρόπους, αλλά και με τους δύο τρόπους πάλι ο στόχος ο ίδιος είναι και πάλι το νόημα που έχει αυτός ο διορθωτικός σχηματισμός είναι ο ίδιος. Δηλαδή είτε θεωρηθεί αυτό σαν τρίγωνο με το β να είναι εδώ, είτε αυτό είναι A, B expanded flat β εδώ πάνω και C εδώ κάτω, το ίδιο πράγμα είναι, για το ίδιο πράγμα μιλάμε στην ουσία. Και C όχι C ακριβώς, γιατί δεν είναι πεντακυματικό, είναι τρικυματικό σε αυτή την περίπτωση, οπότε θα το ονομάζαμε WHC anyway. Δεν μας ενδιαφέρουν τώρα τεχνικά και δεν θα σταθώ σε αυτά. Αν θέλετε να μάθετε και λοιπά και αυτό, ας λάβετε μέρος στο επόμενο σεμινάριο, το 10ο. Θα κάνουμε τον Νοέμβρη, έτσι. Λοιπόν, από εκεί πέρα, αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι να περάσει ο γενικός τις 2.370 μονάδες για να μπορέσει να μας δώσει ένα εσωτερικό 5 που έχει μια εκκρεμότητα εδώ κανονικά στο 2.410 ακριβώς. Αυτό το 2.410 είναι και θα έλεγα το σημείο εκείνο το οποίο αν καταφέρουμε να το γράψουμε θα μας δώσει και την οριστική απάντηση για το εάν ο γενικός στη συνέχεια θα πάει να διορθώσει κάποιο μεγαλύτερο κομμάτι ή όχι. Ποιο είναι το μεγαλύτερο κομμάτι το οποίο θα μπορούσε να διορθώσει? 2.230 είναι το 38,2% του τελευταίου ανωδικού από τα χαμηλά της 20ης Οκτωβρίου του 2025. Είναι ένα σημείο λοιπόν σημαντικό, ένα σημείο ορόσημο. Το 50% αυτού ανωδικού είναι στο 2.177 και είναι έτσι εδώ που σας δείχνω στην ουσία, κάτω από το οποίο, προσέξτε γιατί είναι σημαντικό, θα ενεργοποιηθεί το αρνητικό σενάριο που θα φέρει το δείκτη στο κύμα 4. Πού είναι το κύμα 4 για το γενικό δείκτη? Όσο και αν σας φαίνεται περίεργο σε αυτήν την περίπτωση, εντάξει, υπό όρους ισχύει, μην με πάρετε και από το ξέρετε και μου πείτε αυτός μιλάει για νούμερα τρελά παρακάτω κλπ. Και είναι σορτάκιας. Δεν είναι έτσι. Υπό όρους. Σας είπα τα ενδιάμεσα σημεία. Εάν δούμε ότι σπάει και το 50% στο 2.177 που είναι και σπάει και το 61,8% που είναι στο 21-24, άντε για μετά. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην δούμε μετά το 1950 εδώ πέρα, που είναι σχεδόν το 50% του όλου ανωδικού από τα χαμηλά εδώ του που είναι μισό λεπτό να το βρω και εγώ, 38% στην ουσία. Είναι λίγο κάτω από το 38,2%. Έτσι. Στο θετικό σενάριο, αυτό είναι το αρνητικό σενάριο, να πάμε μέχρι εκεί. Υπάρχει και ένα ακόμα πιο αρνητικό, το οποίο όμως είναι πολύ νωρίς να το βάλω στο μυαλό σας, έτσι. Γιατί δεν έχουν διασπαστεί σημαντικά νούμερα του τελευταίου κανονικού. Οπότε το είπανε μέσα στην Privé στο προηγούμενο Σάββατο σαν πιθανό σενάριο.
για τους επόμενους μήνες, αλλά δεν θα το πω σε εσάς ακόμα. Εάν χρειαστεί, αν δω δηλαδή τους πάνε κάποια νούμερα προς τα κάτω, θα σας το πω και σε εσάς σε κάποιο live προσεχώς που θα κάνω. Έτσι. Πάμε λοιπόν στα παραπάνω νούμερα. Δηλαδή πάμε, λέμε ότι μέχρι το 2410 είναι το κρίσιμο σημείο, όπου εκεί μπορεί να τελειώσει να λήξει ένα εσωτερικό κύμα 5 και να δώσει μεγαλύτερο βαθμό διόρθωση από αυτή που έχει δώσει μέχρι τώρα. Είπαμε επίσης ότι για να φτάσουμε στο 2410 θέλουμε τις προϋποθέσεις του να διασπαστεί το 61 και το 77% του τελευταίου καθοδικού, του όλου καθοδικού στην ουσία, που έχει κάνει ο γενικός. Τι θα συμβεί εάν διασπαστεί το 2410? Οι εσωτερικές αναλογίες, σε αυτήν την περίπτωση εδώ, βάζοντας μέσα και το 138,2%, στέλνουν το γενικό στο 2.475 με 138,2 αναλογία, 2.512 με 1.618 αναλογία και 2.574 με 5 ίσον 3 ίσον 200% του 1. Αυτά είναι τα πιο πάνω σημεία που έχει ο γενικός υπό τις προϋποθέσεις τις οποίες είπαμε λίγο πριν. Εάν πάμε στο Fuji, σημειώνω εννοείται ότι ο γενικός, παιδιά, στο ημερήσιο έχει δημιουργήσει μέχρι στιγμής 2 αποκλίσεις από την πάνω μεριά. Οι αποκλίσεις αυτές από 2 που είναι θα γίνουν 3 εάν κλείσει πάνω από αυτό το υψηλό, το οποίο είναι στις 2.407,09 μονάδες. Άρα λοιπόν εδώ στις 2.410, μια μονάδα παραπάνω δηλαδή στην ουσία από το σημείο που σας είπα λίγο πριν, υπάρχει περίπτωση να σταματήσει η κίνηση. Αν όμως δεν σταματήσει, αλλάζουν όλα. Αυτό θέλω να τονίσω. Τη σημαντικότητα του 2.410. Αυτό θέλω να τονίσω. Γιατί μας στέλνει στα επόμενα επίπεδα. Πάμε στο Fuji. Και εδώ έχουμε σαφώς 2 διαφωνίες στα υψηλά. Όπως έχουμε και στο δίκτυο τραπεζών που θα δούμε στη συνέχεια. Εδώ βρισκόμαστε ακόμα κάτω από τη γραμμή τάσης. Από την κύρια γραμμή τάσης στο δίκτυο. Ενώ εδώ θα λέγαμε ότι η αντίστοιχη αναλογία στο Fuji με αυτή που είπαμε στο γενικό είναι και εδώ ελάχιστα πάνω από τα προηγούμενα υψηλά, που είναι στο 653,73 τα προηγούμενα υψηλά. Πού είναι αυτό το φίμπο εδώ, πού είναι η ισότητα 5 ίσον 1? Είναι στο 6, στις 6.160 μονάδες. Είναι εδώ το κρίσιμο σημείο, το ίδιο το οποίο είπαμε λίγο πριν στο γενικό δίκτυο. Ότι πρέπει να ξεπεραστεί προς τα πάνω, προκειμένου να μας δώσει τα επόμενα επίπεδα, τα οποία με 138,2% δίνουν στο δίκτυο τις 6.328 μονάδες, με ένα 618 αναλογία δίνουν στο δίκτυο τις 6.430 μονάδες και τέλος με 200% με 5 ίσον 3 ίσον 200% του 1 δίνουν τις 6.600 μονάδες. Πού χαλάει η σούπα? Πού πάμε για το αρνητικό σενάριο, το οποίο είπαμε και λίγο πριν στο γενικό? Εάν διασπαστεί το 38,2% του ανωδικού, γιατί εδώ υποτίθεται ότι πάμε για κύμα 5, έτσι, υποτίθεται. Εάν διασπαστεί λοιπόν το 38,2% του ανωδικού από τα χαμηλά του Οκτωβρίου του 25, το οποίο βρίσκεται ακριβώς στις 5.680 μονάδες, αυτόματα τις επόμενες μέρες θα διασπαστεί και η ανωδική γραμμή τάσης που έχουμε πάρει εδώ. Και αυτόματα θα βρεθούμε στο 50% αυτού του ανωδικού, που είναι στο 55,34. Εάν και αυτό διασπαστεί καθοδικά, το 61,8% το έχουμε εξαφανίσει. Δεν παίζει και ιδιαίτερο ρόλο. Μετά πάμε, παιδιά, οπωσδήποτε για μία διόρθωση πάνω σε ολόκληρο το ανωδικό από τα χαμηλά του Αυγούστου του 24. Οπότε εκεί πρακτικά πηγαίνουμε για την περιοχή 4.900 με 5.000
30 μονάδες που είναι το κύμα 4 του ανωδικού που έχει προηγηθεί και το άνω σημείο που σας έδωσα είναι το 38,2% όλου αυτού του ανωδικού. Και εδώ υπό όρους θα πρέπει να διασπαστούν τα σημεία που σας έδωσα, τα εσωτερικά, για να μπορέσουμε να δούμε τόσο χάλια νούμερα. Έτσι, πολύ απλά. Και βέβαια η προϋπόθεση για το αρνητικό σενάριο, για τα αρνητικά νούμερα που σας έδωσα σήμερα, σε γενικό και σε φούτσι, μέχρι στιγμής, είναι το να μην σπάσουμε πάνω από το υψηλό που είπαμε, δηλαδή την ισότητα. Το 650, τι είπαμε λίγο πριν εδώ, αυτή εδώ την ισότητα. Αν 658, 660. Αν διασπαστεί ανωδικά, τα νούμερα, τα παρακάτω που σας έχω δώσει, πάνε κουβά σαν σενάριο. Οκ, ξεκάθαρα πράγματα. Δείκτης τραπεζών. Θα πρέπει να περάσει το 50% του όλου καθοδικού που είναι στο 2.705 και μένει να δούμε αύριο αν θα το καταφέρει ή όχι. Υπάρχει πιθανότητα να πάει σε διόρθωση, δηλαδή να κάνει ένα ελαφρώς νέο υψηλό και να πάμε σε διορθωτική συνεδρίαση αύριο. Από εκεί πέρα, αν δούμε ότι το περνάει εντελώς προς τα πάνω, 2.770, νομίζω ότι κάτι μου λείπει εδώ και πρέπει να το βάλω μέσα. Το 38 δεν μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα, όχι, ok. Το 61,8% παιδιά του όλου. Να πούμε εδώ επίσης ότι υπάρχει μια διπλή κορυφή, την οποία μπορούμε να τη θεωρήσουμε ίσως ότι ίσχυε και ο τελικός στόχος επιτεύχθη. Οπότε έτσι όπως είναι εδώ το διάγραμμα, για να μην γεμίζουμε με φίμπο, τη στέλνω από εκεί που ήρθε, τη βγάζω, έτσι, και μας μένουν όλα τα υπόλοιπα νούμερα τα οποία έχουμε. Τι έχουμε εδώ? Έχουμε 38, το θέλουμε, ναι. Τελικά το θέλουμε, οπότε υποχρεωτικά εδώ θα πάω να το βάλω μέσα. Ok. Άρα λοιπόν πάνω από το σημείο, το επίπεδο που είπαμε λίγο πριν και το οποίο αύριο μάλλον θα το δούμε μπροστά μας, το 2.705, υπάρχει το 2.740 που είναι το 61,8% του όλου καθοδικού και το 77% του όλου καθοδικού που είναι στο 2.786. Εκεί που μιλάγαμε πριν για το θετικό σενάριο για το εσωτερικό 5 ίσον 1 στο γενικό δείκτη και στο φούτσι, εδώ μιλάμε ότι με ένα 6,18 θα πάει ο δείκτης τραπεζών σε αυτή την περίπτωση του πιθανού εσωτερικού 5 να δει τις 2.860 μονάδες. Αυτό στο θετικό σενάριο είναι το σημαντικό σημείο στο δείκτη τραπεζών, το οποίο αντιστοιχεί στην ισότητα που είπαμε λίγο πριν στο γενικό δείκτη και στο φούτσι. Τι παραπάνω σημεία έχουμε εάν αυτό το νούμερο ξεπεραστεί? Εάν το 2.860 sorry παιδιά, στο τραπεζικό δείκτη διασπαστεί ανωδικά, έχουμε το 2.935 με 200% και με 5 ίσον 3 ίσον 2.618 έχουμε τις 3.055 μονάδες. Ok. Αρνητικό σενάριο. Μεγαλώνουμε λίγο το διάγραμμα. Υπάρχει περίπτωση, εάν δεν περάσει τις 2.860, εκεί να λήξει το 5, να λήξει ένα πεντακυματικό από τα χαμηλά της 7ης Νοεμβρίου του 25, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και στο γενικό και στον φούτσι παίζει σαν σενάριο, και να πάει πλέον να διορθώσει είτε το τελευταίο πεντακυματικό ανωδικό που θα έχει δημιουργηθεί, που σημαίνει 2.520, 2.442 τα σημεία για το δείκτη, είτε όμως σημαίνει και κάτι άλλο, ότι μπορεί να έχει τελειώσει το κύμα 5 μιας τεράστιας κίνησης από τα χαμηλά του Νοεμβρίου του 24, οπότε σε αυτή την περίπτωση θα πάει να δει το κύμα 4 του ανωδικού αυτού, το οποίο βρίσκεται εδώ ακριβώς που σας δείχνω, στις 2.200 μονάδες για το δείκτη τραπεζών, ένα σημείο, ένα κύμα 4, το οποίο έρχεται και συμπίπτει με απόλυτη ακρίβεια με το 38,2%
του ανωδικού από τα χαμηλά που είπαμε λίγο πριν του Νοέμβρη 24. Γιατί εδώ έχουμε το 4 και δεν το έχουμε εδώ? Γιατί εδώ έχουμε ένα A, ένα B ως expanded flat, ένα C ως running flat, W χυψή στην ουσία έχουμε anyway, μόνο και μόνο επειδή το C δεν είναι πεντακυματικό, γι' αυτό λέω. Εδώ έχει σταματήσει πιο πάνω από ό,τι είχε φτάσει στο α, γι' αυτό και το λέμε ότι είναι running flat, έτσι, πολύ απλά. Και από εδώ ξεκίνησε ένα κύμα 5, το οποίο υπάρχει ένα σενάριο που λέει ότι τελείωσε, υπάρχει ένα άλλο σενάριο που λέει ότι το 5 του 5 το κάνουμε τώρα. Και τα σημεία είναι τα συγκεκριμένα αυτά τα οποία σας έδωσα. Δεν νομίζω, και πάλι δεν μπορώ να δω τα βίντεο σας, sorry παιδιά, τα βίντεο σας, sorry, τα comments σας, τα σχόλιά σας δεν μου τα δείχνει δυστυχώς. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό, sorry. Δεν ξέρω αν μου γράφετε, εννοείται ότι αν ζητάτε κάποιες άλλες μετοχές βλέπετε μόνο στην κλειστή συνδρομητική ομάδα και κατ' εξαίρεση είδαμε σήμερα ΔΕΗ και Μητυλινέο. Οπότε αν θέλετε οτιδήποτε άλλο να δούμε από μετοχές, έρχεστε στην κλειστή συνδρομητική και δεν μου γράφετε μηνύματα από κάτω να δούμε αυτό, να δούμε τ' άλλο, να δούμε εκείνο. Έτσι. Προς το παρόν πάντως τα μηνύματά σας δεν μου τα δείχνει. Οκ, δεν μπορώ να κάνω κάτι για να τα δω. Πάμε στο FTSE MID. Γιατί τον βλέπω το δίκτυο αυτό όλα αυτά τα χρόνια, παρόλο που κάποιος επίμονος και καλά ξερόλας της σχηματικής, ενώ δεν τον έχει δει ποτέ στη ζωή του το δίκτυο μπροστά, δεν τον έχει μελετήσει ποτέ, μα ποτέ, θεωρεί άχρηστο το να το βλέπουμε. Ο δείκτης αυτός όλα αυτά τα χρόνια τον παρακολουθώ αυτό το δείκτη γιατί είναι απόλυτα τεχνικός, γιατί δείχνει πράγματα πριν ακόμα συμβούν, γιατί είναι φοβερός στις αναλογίες του, τις σχηματικές, φοβερά ακριβής αν θέλετε. Και πάμε να δούμε λίγο, πριν δούμε την τωρινή του κατάσταση τέλος πάντων, τι μας έδειξε επί COVID. Και για να δούμε τι μας έδειξε επί COVID, θα πάμε να κάνουμε μία σύγκριση, νομίζω εδώ είναι που το κάνουμε, ναι, με το γενικό. Για να δούμε κάποια πράγματα, παιδιά, τα οποία τα θεωρώ ότι είναι ιδιαίτερα χρήσιμα. Με κόκκινο έχουμε το γενικό, με μπλε έχουμε το FTSE MID. Και πάμε και βλέπουμε μεγάλη εικόνα, έτσι, από την κορύφωση του FTSE MID, η οποία έγινε τον Ιούλιο του 19, όπου εκεί τι βλέπουμε, τι παρατηρούμε. Σας κάνω και μεγάλη την full screen το διάγραμμα, έτσι. Τι παρατηρούμε εδώ προ-COVID ότι έγινε? Παρατηρούμε ότι έκανε νέα ψηλά ο FTSE. Έκανε το υψηλό του εδώ 29 Ιουλίου του 19 ο FTSE MID. Ο γενικός δεν έκανε το απόλυτο υψηλό του τότε. Έκανε μια διορθωσούλα σχετικά μικρή και συνέχισε ανωδικά σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Με το FTSE MID όμως να κάνει νεότερα τοπικά χαμηλά. Άρα λοιπόν ο συγκεκριμένος δείκτης έδειξε την αλήθεια αρκετές εβδομάδες, για να μην πω μήνες, πριν τη δείξει ο γενικός δείκτης, που τραβιόταν με το ζόρι προς τα πάνω προκειμένου να κάνει την bull trap και να ακολουθήσει αυτό που ακολούθησε, όπου και οι δύο δείκτες φυσικά μαζί φάγανε βουτιά. Φεύγουμε λοιπόν από αυτό το κομμάτι και πάμε στο τώρα. Και ανοίγουμε και λίγο το διάγραμμά μας για να μην μας βγαίνουν τα μάτια μας, πετάγονται έξω, έτσι. Εδώ ο FTSE MID έχει κορυφώσει από τον Αύγουστο του 25 και δεν λέει να πάρει ανάσα από τότε, πέρα από ένα ανωδικό αντίδραση εδώ που έκανε. Έκτοτε, ο γενικός έχει κάνει νέα ψηλά, ο FTSE MID όχι. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό ο MID από εδώ που είναι, και θα δούμε το διαγραμμά του εννοείται, θα τον εξετάσουμε
σε λίγο, να πάει να κάνει νέα υψηλά και θα έλεγα όχι απλά την ισότητα ABC και απλά να μου γράψει λίγο πάνω από αυτό εδώ το νούμερο, από αυτό εδώ το επίπεδο. Δεν μου αρκεί αυτό, θα πρέπει να φύγει πολύ πιο πάνω. Αν είναι να δούμε εξαιρετικά και υπερβολικά υψηλά νούμερα βράχει πρόθεσμα. Γιατί αν δεν το κάνει, θα έλεγα ότι παραμονεύει, παιδιά, το αρνητικό σενάριο. Αυτό είπαμε, το οποίο είπαμε λίγο πριν, δηλαδή για γενικό, για φούτσι και για δίκτυο τραπεζών. Ανεξάρτητα από το αν θα φτάσει ή δεν θα φτάσει στην ισότητα ο γενικός και ο φούτσι και στο 1,618 ο δίκτυος τραπεζών που είπαμε λίγο πριν, που είναι λίγο πάνω στην ουσία τα σημεία αυτά από τα προηγούμενα υψηλά που έχουν κάνει ήδη. Έτσι. Ελπίζω να είμαι σαφής. Το κακό είναι ότι δεν μπορώ να σας. Και να έχετε μια απορία και μου τη γράφετε, δεν τη βλέπω, δεν βλέπω τα μηνύματά σας, δεν μπορώ να απαντήσω. Sorry, παιδιά, δεν ξέρω. Είναι του Facebook αυτό τώρα, δεν είναι δικό μου. Λοιπόν, πάμε λοιπόν, έχοντας κάνει αυτή τη σύγκριση και έχοντας παραλληλήσει αυτές τις εποχές. Μα θα μου πείτε τώρα, τι μας λες, ότι θα πάμε σε τύπου COVID διόρθωση. Παιδιά, αυτό είναι κάτι το οποίο εκεί που έχουμε μια bull market ξαφνικά μπορεί να γίνει bear για πλάκα. Μία στραβή να γίνει στα έξω, μία στραβή να γίνει στα μέσα και κυρίως στα έξω. Αυτό που θεωρούσαμε μέχρι τώρα ως bull market μπορεί να γίνει bear για πλάκα. Άρα λοιπόν αυτό εγώ που βλέπω εδώ, την παρατήρηση, δεν μπορώ να την κρύψω και να μην σας τη δείξω. Νέα υψηλά ο γενικός αρνείται από τον Αύγουστο του 25 να κάνει νέα υψηλά ο FTSE. Και ακριβώς το ίδιο πράγμα είχαμε πριν έρθει ο COVID. Χωρίς να θέλω να πω ότι θα επέλθει η καταστροφή, επαναλαμβάνω. Γιατί φοβάμαι όλες ώρες με κατηγορήσετε και για σορτάκια, έτσι. Λοιπόν, φεύγουμε εντελώς από εδώ και πάμε να δούμε το FTSE Mid. Δηλαδή, σαν δείκτης σκέτος. Πώς μετριέται, τι παίζει εδώ να υπάρχει, να ισχύει και πού ακριβώς σταμάτησε η διόρθωσή του. Παρατηρούμε, αν πάμε λίγο, και εδώ θα το μεγεθύνει το διάγραμμα για να μην μας βγουν τα μάτια, μας πεταχτούν έξω. Και εδώ λοιπόν, η αλήθεια είναι, μπορούμε να πούμε ότι έχουμε το εξής. Εξετάζω προς το παρόν την κίνησή του. Δεν μας βολεύει εκεί, θα το κάνω εκεί, θα το πάω. Από τα χαμηλά του Αυγούστου του 24 μέχρι το υψηλό που έκανε τον Αύγουστο του 25, δηλαδή για ένα χρόνο στην ουσία την κίνηση που έκανε, και η οποία, παιδιά, δεν ξέρω πώς τα κατάφερε και το έκανε. Πραγματικά δεν ξέρω, απορώ κι εγώ ίδιος. Παιδιά, έκανε ακριβώς την ίδια κίνηση που έκανε ο Μυτιληναίος. Sorry, σας το χάλασα. Κάτι πατήθηκε κατά λάθος. Μισό να το ξαναπάμε εκεί που είναι. Που πρέπει να είναι. Έκανε, παιδιά, ακριβώς την κίνηση που έκανε ο Μυτιληναίος. Δηλαδή, το ίδιο πιθανό καταληκτικό διαγώνιο τρίγωνο. Ακριβώς το ίδιο πράγμα έκανε και ο FTSE Mid. Με 1, 2, 3, 4 με τη μόνη διαφορά το 4 μπήκε μες στο 1 εδώ, σε αυτή την περίπτωση. Και κύμα 5 και όλα τα εσωτερικά, πραγματικά τα κινητήρια εσωτερικά εννοώ, μπορούν άνετα να μετρηθούν ως τρικυματικά. Δηλαδή μπορεί να έχει ελήξει εδώ πάνω όντως κύμα 5. Παιδιά, αν ισχύει ένα τέτοιο σενάριο, το 4 του όλου ανωδικού του είναι στις 2.055 μονάδες και είναι το νούμερο που θα δει στο αρνητικότερο σενάριο όλων. Στο λιγότερο αρνητικό, οι 2.300 μονάδες είναι το εσωτερικό κύμα 4 του καταληκτικού διαγωνίου τριγώνου. Άρα λοιπόν αυτό είναι το νούμερο το οποίο θα πάει να δει σε περίπτωση της συνέχισης της διόρθωσης, με το κύμα 4 να βρίσκεται 2.250, κοιτάξτε, με Season 161,8% του α, στο κακό σενάριο πάει και το βλέπει.
Ποιο είναι το καλό σενάριο για αυτόν? Το καλό σενάριο για αυτόν, παιδιά, είναι ένα και μοναδικό. Εδώ να έχει τελειώσει ένα A, εδώ ένα A, B, C με ισότητα, να τη ισότητα, σε ίσον α, προσπαθεί επί 4 συνεχόμενες συνεδριάσεις να την κρατήσει και να ξεκουμπιστεί από εδώ που είναι και να μας δώσει ένα δεύτερο ανωδικό κομμάτι, το οποίο θα τον πάει με ισότητα στις 3.042 μονάδες, 3.043 μονάδες εκεί, για να πάρουν και μία ανάσα οι μετοχές που τον απαρτίζουν. Έτσι. Οτιδήποτε κάτω από τη βάση προσπαθεί να δημιουργήσει, δηλαδή κάτω από το 2.760, σημαίνει απώλεια του 50% του τελευταίου ανωδικού, και από εκεί πέρα δεν θεωρώ καν σημαντικό το 2.732 που είναι το 61,8%, από εκεί πέρα θα γκρεμοτσακιστεί πλήρως. Πολύ απλά. Έτσι. Πιστεύω να είστε ok. Θα κάνω μία τελευταία προσπάθεια πριν κλείσουμε, να δω μήπως και μου εμφανιστούν τα μηνύματα που μου έχετε γράψει σε κάποια άλλη σελίδα. Ελπίζω μόνο μου κάνει κανένα κράσο υπολογιστής με τόσα παράθυρα που έχω ανοιχτά. Δώστε μου λίγο χρόνο να κλείνω μικρόφωνο για να μπορέσω να ανοίξω τη Live την ομάδα, να δω το βίντεο, μήπως και με εμφανιστούν τα σχόλια εκεί, και τα λέμε σε λίγο, σε ένα λεπτό. Παιδιά, δυστυχώς, ακόμα και στη σελίδα να μπω, μισό λεπτό να το κλείσω, δεν με αφήνει να δω παραπάνω από τα 5 τελευταία σχόλια που έχετε κάνει. Μαρία Χουρδάκη, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο, να μεγεθύνω την οθόνη. Είναι δικό σας πρόβλημα. Δηλαδή, αν είστε από κινητό, είναι λογικό να σας βγαίνουν τα μάτια εδώ, από τη στιγμή που δείχνω διαγράμματα. Αν είστε σε υπολογιστή, εγώ στέλνω πολύ και πολύ καλή ανάλυση στο Facebook. Αλλά το Facebook, αν θυμάμαι καλά, έχει ένα 700p, 720p σαν όριο. Νομίζω δεν έχει καν το 1p, τα 1000p σαν όριο. Νομίζω έχει τα 720, αν θυμάμαι καλά. Αλλά και εκεί ακόμα, αν πάτε σε υπολογιστή, θα τα δείτε άνετα τα νούμερα, γιατί έχω μεγεθύνει τα νούμερα επίτηδες, με τον ίδιο τρόπο που τα δείχνω και στην Privé, στα lives που κάνουμε στην Privé από το Z-Trade. Παιδιά, πραγματικά δεν μπορώ να διαβάσω τα σχόλια και λυπάμαι, δεν είναι δικό μου το πρόβλημα. Είναι του Facebook καθαρά. Πιστεύω να σας κάλυψα σε σχέση με τα σενάρια τα οποία παίζουν, τα κοντινά τουλάχιστον, και τα λίγο μαθηνότερα ενδεχομένως σε Μυτιληναίο και σε Day. Ας ελπίσουμε για το καλύτερο και εύχομαι και πάλι, μια που πλησιάζουν οι μέρες, παιδιά, καλή Σαρακοστή. Σας ευχαριστώ όλους που ήσασταν εδώ σήμερα. Σας ευχαριστώ όλους για την εμπιστοσύνη που δείχνετε για τα σεμινάρια που κάνω κάθε χρόνο και λαμβάνετε μέρος, και για την συμμετοχή σας στις κλειστές συνδρομητικές μου ομάδες.
Να είστε καλά. Καλό βράδυ, παιδιά.